ο Άγιος Ιάκωβος Τσαλίκης. Κάποτε, όταν ήμουν μικρό παιδί, έπαθα τόσο σοβαρό κρυολόγημα που έπεσα στο κρεβάτι με μεγάλη δύσπνοια και φοβερό πόνο στην αριστερή πλευρά του θώρακα. Γιατρός στο χωριό δεν υπήρχε και η μόνη καταφυγή μας ο Θεός και οι Άγιοι Του. Είχαμε στο σπίτι μας μια μικρή ασημένια εικόνα του Αγίου Χαραλάμπη, θαυματουργή, 600 ετών, που τη φέραμε από τη Μικρά Ασία, πατρογονικό κοιμήλιο. Η μητέρα μου λοιπόν έκανε πολύ προσευχή και μετάνοιες, παρακαλώντας τον Άγιο να γίνω καλά. Τότε βλέπω ένα χέρι ιερέα πάνω από τον καρπό και κάτω, να περνάει πάνω από το κεφάλι μου, να κατεβαίνει στο στήθος μου στο σημείο που πονούσα, όπου με σταύρωσε και με χάιδεψε. Αμέσως πέρασε ο πόνος και η δύσπνοια και έγινα καλά. Λέω τότε στη μητέρα μου, «Μητέρα, είδα ένα χέρι ιερέα που με σταύρωσε και με χάιδεψε και είμαι καλά. Όλα πέρασαν. Μάλιστα το χέρι ήταν τριγωτό στον καρπό, με τόση λεπτομέρεια το είδα». «Παιδί μου», μου είπε η μητέρα μου, «ήταν ο Άγιος Χαράλαμπος που ήρθε και σε θεράπευσε. Τη σημερινή μέρα να την τιμάς πάντα». Ήταν του Αγίου Αποστόλου Θωμά όταν έγινε το θαύμα, γιατί ήσουν νεκρός και αναστήθηκες. Το έτος 1897 έγινε ο Ελληνοτουρκικός πόλεμος. Τότε οι Τούρκοι πήραν την Αγία Κάρα και τη χτύπησαν με 1002 τρόπους για να ανοίξει και να πάρουν μόνο το αργυρό κουτί της. Δεν μπόρεσαν όμως να το ανοίξουν. Ο Θεός τους έδωσε την τιμωρία, γιατί έκαναν και άλλες ιεροσιλίες. Αρρώστησαν δε όλοι τους βαριά. Τότε πέθαναν 35.000 Τούρκοι στη Θεσσαλία από τύφο, δια θαύματος του Αγίου. Όταν έμαθε ο Σουλτάνος ότι χάθηκε τόσος πολύ στρατός στη Θεσσαλία, έγραψε στον διοικητή του τουρκικού στρατού, ΕΔΕΜ, επίσημο γράμμα και τον ρωτούσε, «Πώς χάθηκε τόσος πολύ στρατός, αφού δεν έγινε καμιά μάχη με τους Έλληνες?» Και ο ΕΔΕΜ απάντησε τότε τα εξής, «Όσοι Τούρκοι χάλασαν εκκλησίες και μοναστήρια, πέθαναν από τύφο. Εγώ το χέρι του Θεού δεν μπόρεσα να το εμποδίσω. Όλοι οι κακοί Τούρκοι με κακό τρόπο πέθαναν». Ο Άγιος Χαράλαμπος σε πολλά μέρη της Ελλάδας θυμάται, διότι είναι μπροστά της από τις λοιμώδεις νόσους και ιδίως από την Πανούκλα. Γι' αυτό και ο Άγιος Χαράλαμπος ο Ιερομάρτυρας απεικονίζεται πατώντας την Πανόλη, η οποία παρουσιάζεται σαν ένα τερατόμορφο γίνεο που ξερνάει καπνούς από το στόμα. Γι' αυτό του έδωσε ως τη χάρη αυτή. Επίσης ο Άγιος Χαράλαμπος είναι προστάτης και όλων των ζώων. Στην Κρήτη οι τσοπάνιδες, όταν τα ζώα τους δεν πάνε καλά, τον Άγιο Χαράλαμπον παρακαλούν και αυτός τα θεραπεύει. Στην Αγία Παρασκευή Λέσβου μάλιστα, ανήμερα της γιορτής του, σφάζουν και έναν τάβρο και κάνουν και αγώνες υποδρομίας. Αν σου άρεσε το βιντεάκι, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι, ενεργοποίησε από το καμπανάκι να σου έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις και μπορείς να μοιραστείς το βίντεο και με τους φίλους σου. Ο Θεός και η Παναγία μας μαζί σου.